Το μακεδονικό ζήτημα, η διαμάχη δηλαδή για την ταυτότητα και την κυριαρχία στη Μακεδονία ανάμεσα στα βαλκανικά κράτη, κρατά ήδη πάνω από 150 χρόνια. Μία από τις πιο αμφιλεγόμενες πτυχές του, η οποία μέχρι σήμερα προκαλεί εντάσεις μεταξύ Ελλάδος και Σκοπίων, είναι αυτή της μακεδονικής εθνότητας. Η διεκδίκηση δηλαδή, από μεριάς των Σλάβων των Σκοπίων, πως όχι μόνο αποτελούν ξεχωριστό έθνος από τους Σέρβους και τους Βουλγάρους, αλλά πως είναι οι Μακεδόνες, ο κατεξοχήν λαός δηλαδή που έχει δικαιώματα στην περιοχή. Η υπόθεση πως αυτοί οι Μακεδόνες έχουν οποιαδήποτε σχέση με την αρχαία Μακεδονία του Φιλίππου και του Αλεξάνδρου στερείται σοβαρότητας και την έχουμε συζητήσει στο προηγούμενο βίντεο. Σήμερα θα δούμε πως, μέσα από τις αναδιατάξεις που προκάλεσε η άνοδος του βαλκανικού εθνικισμού, η αποσύνθεση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και η επικράτηση του κομμουνισμού στη Ιουγκοσλαβία, οδηγηθήκαμε στο σημερινό μακεδονικό πρόβλημα. Εν αρχή η Οθωμανική Μακεδονία. Μετά την Επανάσταση του 1821 και την ανεξαρτητοποίηση της Ελλάδος, τα χριστιανικά έθνη των Βαλκανίων άρχισαν να αφυπνίζονται και να διεκδικούν την ελευθερία τους από τους Τούρκους. Ειδικά μετά την βουλγαρική εξέγερση του 1876 και τον ακόλουθο Ρωσοτουρκικό πόλεμο, οι συνθήκες του Αγίου Στεφάνου και του Βερολίνου άλλαξαν το χάρτη. Πλέον μαζί με την Ελλάδα και τη Σερβία, η Βουλγαρία και η Ρουμανία μπήκαν στο γεωπολιτικό παιχνίδι του ποιος θα πάρει περισσότερα Οθωμανικά εδάφη. Βασικός πυρήνας των Οθωμανικών επαρχιών της Ευρώπης ήταν η σημερινή Μακεδονία. Αντίθετα με άλλες περιοχές που είχαν πιο σαφή εθνοτική σύσταση, η Μακεδονία ήταν απίστευτα ανάμεικτη φιλετικά, γλωσσικά και θρησκευτικά. Αιώνες επικισμών, μετακινήσεων πληθυσμών, σφαγών και εξισλαμισμών είχαν κάνει παρελθόν την καθαρά ελληνική αρχαία Μακεδονία. Το 1 τρίτο των κατοίκων ήταν μουσουλμάνοι, που ζούσαν κυρίως στις πόλεις και σε συγκεκριμένες περιοχές. Οι Έλληνες συγκεντρώνονταν στο νότιο τμήμα της Μακεδονίας, στα παράλια και σε ορισμένες πόλεις. Διάσπαρτες βρίσκονταν κοινότητες Εβραίων και Βλάχων. Ένα μεγάλο όμως τμήμα του μακεδονικού πληθυσμού ήταν σλαβόφωνο. Σε μια εποχή πριν τη διάδοση του εθνικισμού και της εθνικής παιδείας, οι άνθρωποι αυτοπροσδιορίζονταν κυρίως με τον τόπο καταγωγής τους και τη θρησκεία τους. Όλοι οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ήταν απλώς Ρουμ, Ρωμιοί δηλαδή, Βυζαντινοί. Οι Έλληνες, που είχαν από πιο νωρίς δικό τους εθνικό κράτος, ήλεγχαν την Εκκλησία και είχαν υψηλότερο μορφωτικό και οικονομικό επίπεδο, ανέπτυξαν ιδιαίτερη εθνική συνείδηση βάσει της μεγάλης ιδέας. Η κατάσταση όμως για τον μέσο χριστιανό χωρικό της Μακεδονίας ήταν πιο περίπλοκη. Όπως γράφει η Πινελόπη Δέλτα στα μυστικά του Βάλτου, ήταν ένα κράμα όλων των βαλκανικών εθνικοτήτων τότε η Μακεδονία. Έλληνες, Βούλγαροι, Ρουμάνοι, Σέρβοι, Αλβανοί, Χριστιανοί και Μουσουλμάνοι ζούσαν φίρδιν μίγδιν κάτω από τον βαρύ ζυγό των Τούρκων. Η γλώσσα τους ήταν η ίδια, μακεδονίτικη, ένα κράμα και αυτή από σλαβικά και ελληνικά, ανακατωμένα με λέξεις τουρκικές. Όπως και στα βυζαντινά χρόνια, οι πληθυσμοί ήταν ανακατωμένοι τόσο που δύσκολα χώριζε σε Έλληνα από Βούλγαρο, τις δύο φυλές που κυριαρχούσαν. Εθνική συνείδηση είχαν τη μακεδονική μονάχα. Όταν όμως οι Βούλγαροι κήρυξαν την εκκλησιαστική τους ανεξαρτησία και αναγνωρίστηκε στην Κωνσταντινούπολη αρχηγός της Βουλγαρικής Εκκλησίας, ο Έξαργος αντί του Πατριάρχη, και όταν η Σύνοδος του 1872 κήρυξε σχισματικούς τους Βουλγάρους, χωρίστηκε η Μακεδονία σε πατριαρχικούς Έλληνες και εξαρχικούς Βουλγάρους. Χωρίστηκαν και οι συντοπίτες, οι συγχωρείτες, ακόμα και οι οικογένειες. Με τη δημιουργία βουλγαρικού κράτους και ανεξάρτητης βουλγαρικής εκκλησίας στη δεκαετία του 1870, ξεκίνησε ένας άγριος ανταγωνισμός μεταξύ Αθήνας και Σόφιας για το ποιος θα πάρει τη Μακεδονία. Ο ανταγωνισμός επικεντρώθηκε στον έλεγχο των σχολείων και των εκκλησιών στις σλαβόφωνες περιοχές, όπου η εθνική προπαγάνδα κάθε χώρας προσπαθούσε να προσετεριστεί τους ρευστοσυνείδητους πληθυσμούς. Οι Βούλγαροι διαφήμιζαν την κοινή σλαβική γλώσσα, οι Έλληνες την πίστη στο Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης. Την εποχή του Μακεδονικού Αγώνα, πολλοί αντάρτες άλλαξαν επανειλημμένα στρατόπεδο. Ένα μεγάλο μέρος των Ελλήνων Μακεδονομάχων ήταν σλαβόφωνο, με χαρακτηριστικό παράδειγμα τον καπετάν Κώτα Χρήστου,
ο οποίος πριν τον εκτελέσουν οι Τούρκοι φώναξε «Νταζίβι Γκάρτσια», «Ζήτω η Ελλάδα» δηλαδή, στα σλαβικά, γιατί δεν γνώριζε ελληνικά. Σώζονται ακόμα δημοτικά τραγούδια της Μακεδονίας που υμνούν τους Μακεδονομάχους και ευρίζουν τους Βουλγάρους στα βουλγάρικα. Την εποχή εκείνη και οι Έλληνες και οι Βούλγαροι άρχισαν να χρησιμοποιούν την ταυτότητα του Μακεδόνα για τους δικούς τους λόγους. Οι Βούλγαροι από τη μία μεριά, που αναγνώριζαν πως η Μακεδονία ήταν υπερβολικά πολυεθνική για να τη διεκδικήσουν όλοι, προπαγάνδισαν την αυτονόμηση της Μακεδονίας στο όνομα όλων των χριστιανών, με την προοπτική αργότερα να την προσαρτήσουν. Με αυτό το πνεύμα έγινε το 1905 η Επανάσταση του Ήλιντεν στην περιοχή των σημερινών Σκοπίων. Η δημοκρατία του Κρουσόβου κράτησε λίγες μέρες πριν καταστραφεί από τους Τούρκους. Έσπηρε όμως την ιδέα ενός μακεδονικού κράτους. Γι' αυτό το λόγο οι Σκοπιανοί τιμούν τα γεγονότα ως εθνική τους εορτή. Οι Έλληνες είχαν μια άλλη ιδέα. Το βουλγαρικό εγχείρημα της κοινής σλαβικής καταγωγής ήταν πολύ ισχυρό για πολλούς κατοίκους της Μακεδονίας. Πώς θα το υπερνικούσε η Ελλάδα αυτό? Μα φυσικά παίζοντας το χαρτί των αρχαίων προγόνων. Το ελληνικό κράτος ανήγγειλε στους Σλαβόφωνους της Μακεδονίας πως δεν είναι Βούλγαροι, αλλά Μακεδόνες, απόγονοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου που ξέχασαν την ελληνική τους γλώσσα λόγω κατάκτησης. Σε αρκετές περιπτώσεις έκτοτε, το ελληνικό κράτος αναγνώρισε την ύπαρξη Μακεδόνων, με πιο 38 παράδειγμα την απογραφή του 1920, ή Μακεδονοσλάβων, όχι βέβαια με τον τρόπο που το λένε οι σημερινοί Σκοπιανοί, αλλά με την ιδέα πως οι Σλάβοι της Μακεδονίας ήταν κατά βάθος και αυτοί Έλληνες. Από την άλλη, πολλοί Σλάβοι της περιοχής, χωρίς να θέλουν να ταυτιστούν ούτε με τους Σέρβους, ούτε με τους Βουλγάρους, ούτε με τους Έλληνες, άρχισαν να χρησιμοποιούν τον όρο Μακεδόνας. Μαρτυρεί ο Στρατής Μυριβίλης για τους κατοίκους του μοναστηρίου, σημερινού Μπίτολα των Σκοπίων. Τούτοι εδώ οι χωριάτες μιλάνε μια γλώσσα που την καταλαβαίνουν και οι Σέρβοι και οι Βούλγαροι. Τους πρώτους τους μισούν γιατί τους πιλατεύουν και τους μεταχειρίζονται για Βουλγάρους. Και τους Βουλγάρους τους μισούν γιατί πήραν τα παιδιά τους στον πόλεμο. Εμάς τους Ρωμιούς μας δέχονται με κάποια συμπαθητικά περιέργεια, μόνο και μόνο γιατί είμαστε οι γνήσιοι υποτακτικοί του Πατρίκ, δηλαδή του Οικουμενικού Πατριάρχη. Η ιδέα του Πατριαρχείου απλώνεται ακόμα, τυλιγμένη μέσα σε μια μυστικοπάθεια πολύ παράξενη, πάνω σε τούτον τον απλοϊκό χριστιανικό κόσμο. Ύστερα είναι και η τάφη των προεστών και των παπάδων τους, που είναι σκαλισμένοι με τα ιερά και μυστηριώδικα ελληνικά γράμματα. Τα ίδια γράμματα είναι γραμμένα πάνω στα παλιά σκευρωμένα κονίσματά τους, γύρω από τα άγρια ασκητικά κεφάλια των Αγίων του Βυζαντίου και μέσα σε κυτρινισμένα βαγγέλια. Μ' όλα τα αυτά δεν θέλουν να είναι μήτε Μπουλγκάρ, μήτε Σύρπ, μήτε Γκίρτς, μονάχα Μακεντών Ορθοδόξ. Βέβαια ο όρος χρησιμοποιείται με τη γεωγραφική έννοια, όμως αυτή η τάση λειτουργήσε ως σημαγιά για τον μελλοντικό ψευδομακεδονικό εθνικισμό. Η συνέχεια είναι λίγο πολύ γνωστή. Με τους Βαλκανικούς πολέμους και τον Πρώτο Παγκόσμιο, η Ελλάδα πήρε τη Μακεδονία μαζί με την πολυπόθητη Θεσσαλονίκη, ενώ με τις ανταλλαγές πληθυσμών μείωσε πολύ τον αριθμό των μειονοτήτων. Παρά την απομάκρυνση όμως 300.000 μουσουλμάνων και 80.000 Βουλγάρων, παρέμειναν ακόμη 150.000 Σλαβόφωνοι, σύμφωνα τουλάχιστον με τις μυστικές απογραφές του ελληνικού κράτους. Από αυτούς περίπου, οι μισοί ανήκαν στο Πατριαρχείο, είχαν δηλαδή ελληνική συνείδηση σε γενικές γραμμές, και οι υπόλοιποι στην Βουλγαρική Εκκλησία. Στο Μεσοπόλεμο μπήκε άλλος ένας παράγοντας στη μέση, ο κομμουνισμός. Καθώς η Ελλάδα, η Σερβία και η Βουλγαρία θεωρούνταν καπιταλιστικά και αντιδραστικά κράτη, η Σοβιετική Ένωση και οι κομμουνιστικοί διεθνείς υιοθέτησαν την ιδέα του ξεχωριστού μακεδονικού έθνους για να τα υπονομεύσουν. Και οι τρεις χώρες απέρριψαν αυτήν την ιδέα, προσπαθώντας να αφομοιώσουν τους σλαβόφωνους πληθυσμούς. Σε μια προσπάθεια να αμβλύνει τα εθνικιστικά συναισθήματα, η Ιουγκοσλαβία κατάργησε όλα τα εθνικά ονόματα και ονόμασε τις επαρχίες της με βάση τα ποτάμια τους. Τα σημερινά Σκόπια ονομάστηκαν Βαρντάσκα Μπανόβινα, δηλαδή επαρχία του ποταμού Βαρδάρη. Η θέση για ενιαία και ανεξάρτητη Μακεδονία και Θράκη επηρέασε και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, οδηγώντας σε μερικά διαβόητα πρωτοσέλιδα, αλλά και στη στενή συνεργασία κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής του ΕΑΜ με σλαβικές αντάρτικες οργανώσεις, οι οποίες πολεμούσαν για την αυτονόμησή τους από την Ελληνική Μακεδονία, ακόμη και για ανεξάρτητο μακεδονικό κράτος. Με το τέλος του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, την εξουσία στην Ιουγκοσλαβία πήραν οι κομμουνιστές υπό τον Γιώζιπ Μπροζ Τίτο, καθώς η συμμετοχή
και μετέπειτα ήττα της Βουλγαρίας στο πλευρό του άξονα είχε οδηγήσει σε κατάρρευση τη βουλγαρική συνείδηση των Σλάβων των Σκοπίων, ο Τίτο αποφάσισε να καλλιεργήσει την ιδέα του μακεδονισμού. Ακολουθώντας την κομμουνιστική αντίληψη περί καταπιεσμένου μακεδονικού έθνους, ο Τίτο όχι μόνο απέκρουσε τις βουλγαρικές διεκδικήσεις, αλλά προέβαλε και τις δικές του ενάντια στην Ελλάδα και τη Βουλγαρία. Αποκαλυπτικό είναι το ακόλουθο τηλεγράφημα του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών Έντουαρντ Στετίνιους το Δεκέμβριο του 1944 σχετικά με το θέμα. Η Αμερικανική κυβέρνηση θεωρεί ότι αναφορές όπως μακεδονικό έθνος, μακεδονική πατρίδα ή μακεδονική συνείδηση συνιστούν αδικαιολόγητη δημαγωγία που δεν αντικατοπτρίζει καμία πολιτική πραγματικότητα και βλέπει σε αυτές την αναγέννηση ενός πιθανού μανδύα που θα υποκρύπτει επιθετικές βλέψεις εναντίον της Ελλάδας. Οι ιουγκοσλαβικές προκλήσεις είχαν μεγάλη επίδραση στην εξέλιξη του ελληνικού εμφυλίου πολέμου, αφού πολλοί αντάρτες του Κουκουέ ήταν σλαβόφωνοι. Με την ήττα των κομμουνιστών το 1949, ένα μεγάλο μέρος της σλαβόφωνης μειονότητας της Ελλάδας κατέβηκε στη Ιουγκοσλαβία. Ο Τίτο δεν σταμάτησε εκεί. Δημιούργησε ξεχωριστή μακεδονική εκκλησία, άλλαξε τη σλαβική διάλεκτο των Σκοπίων για να διαφέρει από τα βουλγαρικά, καλλιέργησε διεκδικήσεις απέναντι στη Θεσσαλονίκη και τη λεγόμενη Μακεδονία του Αιγαίου, ενώ προπαγάνδισε το γνωστό μύθο πως οι αρχαίοι Μακεδόνες δεν ήταν Έλληνες, αλλά πρόγονοι των σημερινών Σκοπιανών. Η Ελλάδα όμως τι έκανε για όλα αυτά? Δυστυχώς, τίποτα. Μετά το 1950 η Ιουγκοσλαβία διέκοψε σχέση με τη Σοβιετική Ένωση και άρχισε να προσεγγίζει τη ΣΥΠΑ. Με αμερικανική παρότρινση, η Ελλάδα ανέπτυξε επαφές με τον Τίτο, κάνοντας τα στραβά μάτια στη μακεδονική υπόθεση, ακόμα και υιοθετώντας το Ιουγκοσλαβικό λεξιλόγιο περί Μακεδονίας. Αποτέλεσμα ήταν, όταν μετά το 1991 διαλύθηκε η Ιουγκοσλαβία και ξεφύτρωσε το σημερινό κράτος των Σκοπίων, να πιαστούμε απροετοίμαστοι. The rest is history. Από πού προέκυψε λοιπόν η ιδέα του μακεδονικού έθνους? Προήλθε από παρενέργειες και μεταλλάξεις της βουλγαρικής και ελληνικής προπαγάνδας στους Σλάβους περιοχής και από συγκεκριμένο πολιτικό project της κομμουνιστικής Ιουγκοσλαβίας. Μπορεί να θεωρηθούν οι Σλάβοι των Σκοπίων ξεχωριστό έθνος και ακόμη περισσότερο μακεδονικό? Η άποψή μας, όχι. Για όλη τους την ύπαρξη σχεδόν, υπήρξαν είτε πληθυσμός με ρευστή και ασαφή συνείδηση, είτε προσαρτημένος στο λαό των Βουλγάρων. Δεν είναι τυχαίο που οι Σκοπιανοί παραχαράσουν εκτός από την ελληνική και τη βουλγαρική ιστορία, διεκδικώντας προσωπικότητες όπως ο Τσάρος Σαμουήλ και ο Άγιος Ναούμ της Αχρίδας. Τα πράγματα είναι τόσο προφανή που η ανέρεση των ψευδών γίνεται γελία. Τον Τσάρο Σαμουήλ νίκησε ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας Βασίλειος ο Βουλγαροκτόνος, όχι ο Μακεδονοκτόνος. Άντε, γιατί θα ξεχάσουμε και αυτά που έχουμε μάθει. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μας και επισκεφτείτε τη σελίδα μας kognoskotin.gr.